Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σήμερα έχουμε μια καινούργια παραλαβή και θα σας παρουσιάζουμε έναν ψεκαστήρα νερού. Πρόκειται για έναν πρακτικό ηλεκτρικό ψεκαστήρα υψηλής πίεσης Dual Mode, ιδανικό για επαγγελματική χρήση, όπως καθαρισμό κλιματιστικών και ψυκτικών μονάδων. Είναι σχεδιασμένος για εύκολη μεταφορά και με δυνατότητα απορρόφησης νερού από δοχείο, παρέχοντάς μας τη δυνατότητα χρήσης σε σημείο που δεν υπάρχει παροχή νερού. Φυσικά, η απευθείας σύνδεση με βρύση ως εναλλακτική είναι πάντα διαθέσιμη. Σου δίνει τη δυνατότητα να επιλέξεις ανάμεσα σε δύο επίπεδα, τα 5 μπαρ για πιο λεπτομερή ψεκασμό, όπως βλέπετε εδώ στο βίντεο, και σου δίνει και τη δυνατότητα για 10 μπαρ για πιο βαθύ και ισχυρό καθαρισμό. Δώστε προσοχή στη δυνατότητα ψεκασμού σε στενά σημεία που δίδεται από την σπαστή κεφαλή του μπέκ. Ρυθμιζόμενη και πολύ ευέλικτη, σου επιτρέπει να φτάσεις ανάμεσα σε δύσκολα προσβάσιμα σημεία, χωρίς να χάνει πίεση ή ακρίβεια. Σας περιμένουμε να τον δείτε από κοντά μαζί και με τα υπόλοιπα προϊόντα μας.